Εδώ υπάρχει ένα, επειδή το άλλο μανόμετρο έχει ψηφιακή ένδειξη. Λοιπόν, η ένδειξη η οποία υπάρχει, δεν φαίνεται εδώ, είναι ηλεκτρονικά ελεγχόμενο εδώ. Είναι, το bar, είναι τα bar, είναι η πίεση που υπάρχει στο μεγάλο καζάνι πίσω. Το 07 με 1,5 έχει να κάνει καθαρά με το κατασκευαστήριο. Και με όλα αυτά τα οποία είπα πριν, όσον αφορά το πώς έχει κάνει την γραμμική διάταξη του κυκλώματος για να φέρει την απαιτούμενη θερμοκρασία εδώ. Λοιπόν, φανταστείτε ότι έχουμε μια χύτρα. Αυτό είναι το boiler. Που από κάποιο σημείο και μετά πρέπει να μας διασφαλίσει ο κατασκευαστής ότι δεν θα έχουμε. Λόγω υπερπίεσης μπαρ τα οποία είναι ανεπιθύμητα γιατί θα μας σκάσει το boiler. Υπάρχει λοιπόν ένα εκπονοτικό το οποίο λειτουργεί στα 1,8 με 2 μπαρ, 2,2 μπαρ. Μπορεί να σας έχει τύχει κάποια στιγμή να έχει κολλήσει η αντίσταση και να αρχίζει έτσι, πάνω από τη σκάρα να βλέπετε ατμός. Είναι ακριβώς αυτό που θα σπάμε τη χύτρα. Βάζουμε τη χύτρα, την ξεχνάμε, φεύγουμε, βλέπουμε τηλεόραση. Οκ, τι θα γίνει αν ξεχαστούμε ακόμα παραπάνω. Υπάρχει ασφαλιστική δικλίδα. Λοιπόν, τώρα, σε περίπτωση που τα μπαρ είναι χαμηλότερα από αυτά τα οποία προτείνει ο κατασκευαστής, δεν θα έχουν μεγάλη θερμοκρασία για να λειτουργήσει η μηχανή και από πάνω για να κάνουν εκχύληση. Αυτό είναι κάτι το οποίο, παίρνοντας πλέον στο να συμβουλέψω από κάποια πράγματα στον μπαρίστη, αν δείτε ανοιχτό χρώμη κρέμα, αν είστε σίγουροι ότι ο καφές σας είναι σωστός, το καρμάνι σας είναι σωστός, είναι σωστό, έχετε κάνει τα πάντα όπως πρέπει, τη ρουτίνα δηλαδή Παρασκευής, και δείτε ανοιχτόχρωμη κρέμα και αδύναμο σώμα, τότε προφανώς δεν έχετε κατάλληλη θερμοκρασία. Και αυτό γιατί? Γιατί πολύ απλά κάποια από τα υδραυλικά μας μέρη έχει γεμίσει με άλογα. Καθώς επίσης, αυτό το οποίο αναφέρω στο τέλος, ότι μια καινούργια μηχανή, μια μηχανή που έχει έρθει από σέρβις, βλέπετε την απόκριση της θερμοκρασίας, το πόσο δηλαδή πέφτει και θέλει ένα συγκεκριμένο χρόνο για να ξαναφτάσει στα 0,7 με 1,5. Υπάρχει ένας χρόνος ο οποίος, όταν η μηχανή είναι καινούργια ή επισκευασμένη, είναι σχετικά γρήγορος. Τραβάμε νερό, τραβάμε ακμό, αλλά βλέπουμε ότι ανταποκρίνεται η μηχανή. Όταν αργεί η βελόνα του μπαρόμετρου να ανέβει, κάτι προφανώς δεν πάει καλά.